Γεια σας, είμαι ο Τάσος, βλέπετε Μαμά Πεινάω και σήμερα θα φτιάξουμε κόκκινες, κατακόκκινες φακές. Φοβερό φαγητό, πεντανόστιμο, πάρα πολύ εύκολο. Πάμε να το φτιάξουμε. Ζεσταίνουμε σε κατσαρόλα ελαιόλαδο. Ψιλοκόβουμε κρεμμύδι και το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Σοτάρουμε ανακατεύοντας με ξύλινη σπάτουλα. Κόβουμε το σκόρδο σε φέτες και το σοτάρουμε μαζί με το κρεμμύδι. Δείτε αναλυτικά τις δοσολογίες των υλικών στο mamapinao.gr. Οι κόκκινες φακές έχουν πιο απαλή και γλυκιά γεύση από τις κλασικές. Γι' αυτό και θα τις λατρέψετε. Ξεπλένουμε τις φακές και τις στραγγίζουμε καλά. Μπορείτε όμως να χρησιμοποιήσετε ό,τι φακές έχετε στο ντουλάπι σας. Τις σοτάρουμε μαζί με το κρεμμύδι και το σκόρδο για λίγα λεπτά. Προσθέτουμε ντομάτα κονκασέ και ανακατεύουμε καλά. Η ντομάτα θα ενισχύσει και θα εμπλουτίσει τη σούπα μας. Αν έχετε ντομάτα φρέσκια, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αυτή. Προσθέτουμε τόσο νερό μέχρι να καλυφθούν οι φακές στην κατσαρόλα και ανακατεύουμε. Σειρά έχουν τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε αποξηραμένο τζίντζερ, κίμινο, κουρκουμά. Τα μπαχαρικά είναι το μυστικό της υπέροχης αυτής σούπας. Μην τα παραλείψετε και ανακατεύουμε καλά. Αλλά το πιπερώνουμε σύμφωνα με τις προτιμήσεις μας. Ανακατεύουμε καλά, καλύπτουμε την κατσαρόλα με το καπάκι και αφήνουμε να σιγοβράσουν οι φακές μας για 25 περίπου λεπτά. Ο χρόνος μαγειρέματος εξαρτάται από την ποιότητα του δοσπρίου και πόσο βραστερές είναι οι φακές που λέμε. Όταν οι φακές μαλακώσουν και η σούπα χυλώσει τέλεια, είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Φίλες και φίλοι, είμαι ο Τάσος. Αυτές είναι οι ωραιότερες κόκκινες φακές. Τολμήστε τες, πραγματικά θα με θυμηθείτε. Φανταστική συνταγή, πολύ οικονομική και πάρα πολύ γρήγορη. Μέσα σε 25 λεπτά έχετε ένα τέλειο φαγητό για όλη την οικογένεια. Λοιπόν, από εμένα για εσάς, πολλά φιλιά. Γεια σας.